Βάζω ακουστικά για να μην σε ακούω. Κάτσε τα κλάω. Δεν έπρεπε να τον αφήσεις να πει. Ναι μωρέ. Όταν σκάει και μου λέει ρε πούστη για ένα λεπτό. Ήθελα να το παίξω 1-2 και το έχασα μου λέει. Και άμα έρθει 1-2 τόσο μου λέει. Δεν τι κάνεις τώρα, τραβάς αυτό δεν είναι. Ναι, σου πω κάτι όμως τραβάς. Σου παίρνει να μου κάνει κάτι δύο. Θα στο δώσω ρε, θα στο βγάλω. Το έχω κάτσε, το δώσω. Ένα χρόνο το κάνεις αυτό. Μην τον αφήνεις να πίνει μπύρες. Αλήθεια. Επίτες ρε άνθρωπο. Μην τον Το αφήνεις. προηγούμενο Σάββατο του έδωσε πια 7. Μια χαρά δεν ήμουν. Ας πω Σταύρος Μια πήρα και τώρα. Σταύρος είναι γαμάτος, τα είδα. Του έχεις δηλαδή το τουτάκι, θα έχεις πει 10 φορές 10 σήμερα. φορές γιατί είσαι άσχετο. Εμένα μου τα έχεις πει άλλες 20. Και του Μπουλιέρη 5 και του Χρήστου 3. Και ο Χρήστος Πονηρός. Και ακόμα συνεχίζει. Ο Χρήστος Πονηρός. Θα έρθει 2-2 στάντα. Του λέω Χρήστο γκολ θα μπει. Μπορεί να έρθει 3-3 γκολ θα μπει του λέω. Όχι μου λέει τότε μου λέει σίγουρα. Και ακόμα συνεχίζει παιδιά. Τελείωσε, βάζω ακουστικά, Είναι, τελείωσε. όχι, ξέρεις τι. Φταίει η μπύρα. Του είπα του Τάκη να μην τον αφήσει να πιει, αλλά τι να κάνει. Έχει μπει στο ρόλο Σταύρος. Είναι που είναι από μόνος του. Ας την μπύρα, τον έκανε. Θέλω να βάλω παγάκια. Τραβάς βίντεο. Νομίζω. Από μακριά και αγαπημένη. Τώρα πάει αυτό το Τάκη, πάει. Φύγαμε. Τάκη σε σπίτι. Πάμε, φύγαμε για να φάει. Hawaii baby. Αβάει. Και μπόρα να... Να κάνουμε τέα-τέτ με κανένα ντόπιο κοριτσάκι. Ένας φίλος μου χθες που είχε πάει Φιλιππίνες. Φιλιππίνες? Τώρα, ναι. Του λέω φτηνά και έτσι μου είναι πολύ φτηνά, αλλά έβρεσε πολύ. Τώρα βιντεάκι τραβάζει τον κόσμο. Βιντεάκι. Ναι, το ναι. Βιντεάκι. Πού θες να τραβήξεις, πού θες. Είμαι το γαμάτο, με το γαμάτο. Ναι, τώρα γαμάτο το τιμουλάκι στην παραλία εδώ. Καλόγρια. Είμαι ο πιο γαμάτος άνθρωπος που πάει στον κόσμο. Υπάρχει και φωνή, ακούγεται φωνή. Ναι, κανονικά. Είμαι ο πιο γαμάτος, αν όχι ο πρώτος, ο δεύτερος. Ο πρώτος ποιος είναι? Δεν θέλω να πω, ονοήτο. Εντάξει. Ναι, Μαρία, ένα λεπτό. Λοιπόν, ο πιο γαμάτος. Και τι να μου πούνε δηλαδή όλοι μαζί. Σιγά τρεις, σίγουρα 3 άνεργος.